Ωραία Ελένη από τη Wakanda. Κάτι ασιάτες ως πρωτοπαλίκαρα του Οδυσσέα. Αγαμέμνονας ντυμένος Batman και ένας μαύρος ράπερ με τζίβα στην Οδύσσια του Χριστάκη του Νόλαν. Πόσο θα φλοπάρει στο box office αυτή η ταινία, ρε Σιμή? Go woke, go broke, Δέλτα. Οργισμένοι Έλληνες, συνεφίλ και διεθνιστές, καλώς ήρθατε στο Couple Therapy Podcast. Βάλτε ζώνες, απομακρύνετε τα παιδιά από την οθόνη, γιατί σήμερα θα ξεσπαθώσουμε. Ιδιαίτερα εσύ, θα πω εγώ, αλλά θα σε γοντάρω. Θα προσπαθήσω να βγάλουμε τον καλύτερό μας σε αυτό. Η αλήθεια είναι ότι είμαι πολύ οργισμένος Έλλην σε αυτό το επεισόδιο. Γιατί, ρε εσύ, ήξερες ότι η αρχαία Ελλάδα έμοιαζε τόσο πολύ δημογραφικά με το Los Angeles του 2026? Εγώ δεν είχα ιδέα. Εντυπωσιάστηκα κι εγώ πολύ από το τρέιλερ, να πω την αλήθεια. Δεν ξέρω, δεν έχουν κάνει DNA τεστ οι αρχαίοι Έλληνες, φαντάζομαι, να δούμε τα ποσοστά μελατονίνης τους στο δέρμα τους. Αλλά ναι, τόσο μελαμψοί μάλλον δεν ήμασταν. Δεν ξέρω. Θα γίνω Στέφανος Χίος. Ρε μαλάκα Νόλαν! Θες να κάνεις το κομμάτι σου, οκ, να σου πούνε μπράβο καθυστερημένοι του Hollywood. Το καταλαβαίνω. Είσαι, ρε παιδί μου, παρακαλιάρης για να σου λένε «Α, είσαι ιδιοφυΐα». Γιατί να βεβηλώσεις το παγκόσμιο λογοτεχνικό κόσμημα που λέγεται Οδύσσια? Για ποιο λόγο? Θες να κάνεις woke Οδύσσια? Κάν την και ονόμασε την κάτι άλλο. Γιατί πρέπει να βάλεις το brand name εκεί πέρα? Πες κάτι άλλο. Είναι... Να πω, Γεωδύσσια θα μπορούσε να υποθεί. Εντάξει, οκ, όχι. Θα υποθούν πολλά. Κάντε like για την εισαγωγή και ετοιμαστείτε. Να το πάρουμε όμως σε κομμάτια. Πρώτο το κυριολεκτικό μαμούθ στο δωμάτιο, που είναι το race swapping, δηλαδή εναλλαγή φυλών. Λοιπόν, Χριστάκη Νόλαν. Γιατί Χριστάκης κατήτησες? Είσαι ο πιο ακριβοπληρωμένος σκηνοθέτης του Hollywood. Υποτίθεται παθιασμένος με τον ρεαλισμό. Γιατί να κάνεις την Οδύσσια σαν να την έφτιαξε το Netflix? Τόσο δύσκολο ήταν να το σεβαστείς αυτό το έπος που έχεις στα χέρια σου. Δηλαδή δεν βλέπεις μια σπιθαμή από τον κόλο σου τι γίνεται? Μαύρο Snape τρώει κράξιμο. Μελαμψή χιονάτη πατώνει στο box office. Μαύρη Anne Boleyn, μαύρη Κλεοπάτρα. Κλεοπάτρα έφαγε και μήνυση από τους Αιγύπτιους. Λέει, γιατί μας κάνετε μαύρους, ξέρω εγώ, ενώ ήταν Ελληνίδα βασίλισσα. Τσάντα Αιγύπτη. Εμείς φυσικά τίποτα. Οκ, κλασικό ελληνικό κράτος. Να πω την άποψή μου σε αυτό. Κάτσε, ποιο είναι το πρόβλημα, ρε φίλε, του να δημιουργήσει ένα καλλιτεχνικό δημιούργημα ο Νόλαν και ο κάθε Νόλαν όπως το έχει αυτό στο μυαλό του. Το πρόβλημα δηλαδή είναι ότι βασίζεται σε ένα έπος της παγκόσμιας κληρονομιάς. Εγώ δηλαδή, άμα θέλω να κάνω την Μόνα Λίζα με Μοϊκάνα, χίπησα ή οτιδήποτε άλλο θέλω, δεν μπορώ να το κάνω. Και ας μην το αγοράσει ο κόσμος. Έχει μια μικρή διαφορά. Το ότι είσαι ο πιο γνωστός σκηνοθέτης στον πλανήτη, θα πάνε να δουν την ταινία σου σαν cult, άσχετα με το τι παράγεις. Και φυσικά όλοι οι λύθοι που είναι το 95% του κόσμου τρώνε κακό PR για την αρχαία Ελλάδα. Γιατί όταν βλέπουν την ωραία Ελένη σαν ένα άσχημο κοκαλιάρικο αγόρι, στην ουσία από την Κένια, και τον Αχιλλέα τρανς, κάτι λέει γι' αυτό. Δηλαδή εντυπώνεται στην παγκόσμια συνείδηση, γιατί οι ταινίες έχουν αυτή τη δύναμη γενικά. Όπως ας πούμε τα τελευταία 20 χρόνια ξέρουμε ότι λες Αχιλλέας και σκέφτεσαι τον Brad Pitt από την 3 που βγήκε το 2005. Κάπως έτσι. Επομένως, γιατί να μας κάνει τέτοιο κακό PR? Δηλαδή είσαι υποτίθεται πιστός στην τέχνη σου. Γιατί να κάνεις κάτι τόσο εξόφθαλμα τραγικό? Το παίρνεις κάπως προσωπικά, σε θίγει ως Έλληνα. Καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Μου χαλάει, ναι, με θίγει αρχικά, και γιατί περίμενα μια φοβερή ταινία, δηλαδή full ρεαλιστική, όπως έχουμε συνηθίσει από τον Νόλαν, που τύπου οριακά έπρεπε συνήθως να τους έβαζε, ξέρω, να μιλάνε αρχαία ελληνικά. Εντάξει, αυτό είναι Mel Gibson, αλλά οκ. Ρε φίλε, περίμενα να έχω κάτι το οποίο θα μπει στην ταινιοθήκη μου και θα πω τι ταινιάρα, ξέρω εγώ, he did it justice, ας πούμε. Το έκανε όπως έπρεπε. Έτσι, ανταυτού, η ωραία Ελένη, η βασίλισσα της Σπάρτης με τη θεϊκή ομορφιά που ξεκίνησε τον Τροϊκό πόλεμο, κασταρίστηκε σαν μια 43χρονη υποσαχάρια. Οκ.
Δηλαδή, κάτσε να σου δείξω φωτογραφία δίπλα στην Diane Kruger που την έπαιξε πριν από 20 χρόνια. Που στο Αμερικά Έπι περιγράφεται ως μια γυναίκα ανοιχτόχρωμη γενικά, με ανοιχτά μαλλιά, λευκή επιδερμίδα κτλ. Ορίστε, πάρτε. Σκέψεις. Εντάξει, αλλάζουν από το 2004 μέχρι το 2026 τα στάνταρ ομορφιάς, φίλε. Στην Αμερική. Δηλαδή, τώρα... Δεν θα σιγοντάρω τόσο πολύ Christopher Nolan. Σίγουρα οι επιλογές του είναι πολύ edgy. Φαίνεται να θέλει να ακολουθήσει μια συγκεκριμένη ατζέντα για λόγους δεν μπορώ να φανταστώ. Μάλλον γιατί είναι δηλώσει. Πουλάει αυτό στην Αμερική. Όχι, γιατί είναι δηλώσει. Εμάς μας φαίνεται κάτι ξένο, ρε παιδί μου. Τώρα να μου έχεις την ωραία Ελένη, θα σου πω εγώ, κοντοκουρεμένη. Άσε το τι χρώμα έχει το δέρμα της. Τη στιγμή που, ας πούμε, ως πρότυπο ομορφιάς υπάρχει το ότι η γυναίκα έχει πλούσια κόμη, ξεκινάς κατευθείαν πετσοκόβοντας το βασικό ήρωα των ομηρικών επών. Έτσι. Για αυτήν ξεκίνησαν πόλεμο. Δεν ξέρω, ας πούμε, πόσο όμορφο θεωρείται, που η ομορφιά είναι και υποκειμενική. Οκ, το ακούω. Ναι, θα σου πω τώρα, σου κάνω μια σκέψη εργασίας. Άμα έπεφτε σε κόμμα το 2004 στην Αμερική και ξυπνούσες τώρα και σου λέγανε βγήκε Οδύσσια και τα λοιπά, και έλεγες για κάτσε να δω, και σου δείχναν μόνο αυτή την ταινία, τι θα σκεφτόσουν? Εγώ πιθανότατα σκεφτόμουν μας κάνανε ντου οι Αφρικανοί και μας κατακτήσανε. Δεν διαφέρει και πολύ από την πραγματικότητα στην Αμερική. Βέβαια, τώρα ο Χρυσαφένιος Αυτοκράτορας, ο Τραμπάκουλας, βγήκε και τα έκοψε αυτά. Δεν ξέρω, έκοψε χρηματοδοτήσεις, είπε ξεχάστε τις γυναίκες, τους άντρες σε γυναικεία σπορ, που είχε γίνει η νόρμα. Μάλλον δεν πήγε τώρα βασάκι στο Χριστάκι τον Όλαν. Ο ίδιος εντωμεταξύ ούλτρα καθυστερημένος, κάτσε να τον χέσω λίγο ακόμα, που λέει εγώ δεν έχω smartphone, ποτέ δεν είχα και δεν χρησιμοποιώ email. Πόσο έτσι είσαι Νόλαν. Εντάξει, έχεις βέβαια 5 γραμματείς με 8 smartphone η κάθε μία που σε ενημερώνει για τα πάντα πότε έκλασε ο τάδε παραγωγός στο Hollywood. Άντε και μπράβο του Νόλαν, πόσο εναλλακτικός ρε παιδί μου. Ένα δειλό σκουπίδι. Για να μην παρεξηγηθεί η σέχτα του Hollywood, κάσταρε μια λευκή σαν την πιο όμορφη γυναίκα του κόσμου και λέει τι θα κάνω, ας τους φτύσω λοιπόν στα μούτρα όλους τους Έλληνες, και οι ξένοι έχουν τσαντιστεί πιο πολύ από εμάς για αυτό το έκτρωμα. Δηλαδή τώρα η εποχή του χαλκού στον ελλαδικό χώρο για αυτό το ηλίθιο σκουπίδι των Νόλαν είναι σαν diverse εργασιακός χώρος στο Λος Άντζελε και καλά. Σίγουρα Δέλτα, ο Christopher Nolan δεν έχει πάρει κανένα μήνυμα. Δεν ξέρω αν ευθύνεται ότι δεν έχει smartphone. Πάρα πολλές ταινίες πριν από αυτόνα, τύπου Ghostbusters που έχει τύχει να δω εγώ, που έβαλε γυναίκες απλά για να βάλει γυναίκες στους ρόλους ανδρών, καταποντίστηκαν στα ταμεία. Από εκεί και πέρα δεν παίζει να μην έχει πάρει χαμπάρι ότι η δεύτερη διακυβέρνηση Τραμπ έχει κόψει χρηματοδοτήσεις από τέτοια project από παντού, σε διεθνές επίπεδο. Και με κάνει να διερωτούμε, πού αποσκοπεί αυτό το πράγμα? Δηλαδή, εγώ μπορώ να του αναγνωρίσω ότι κάνεις την ταινία σου, γουστάρεις να κάνεις κάτι δικό σου. Οκ. Το θεωρείς αυτό το πράγμα πράξη επανάστασης? Άμα το θεωρείς, το θεωρώ πάρα πολύ ηλίθιο. Ναι, γενικά είναι καθυστερημένο. Σε βγάζει από το immersion στην ταινία. Κανένας, ούτε ο ίδιος ο Νόλαν, πιστεύει ότι θα ξεκινούσε ο μεγαλύτερος εμφύλιος πόλεμος στην καταγεγραμμένη ιστορία / μυθολογία για μια γυναίκα που μοιάζει με διαφήμιση της UNICEF για έρανο. Αρχικά. Έτσι. Φυσικά η ίδια ηθοποιός θα ήταν καθόλου σεμνή? Όχι, φυσικά ήταν αχάμπαρη. Σιγά, δεν είναι ιστορική ταινία, είναι μυθολογία. Οπότε κάνουμε ό,τι θέλουμε. Κάτσε, φορτώνω. Ωραία, λοιπόν, πάμε. Αρχικά, αυτό το επιχείρημα είναι void γενικά, είναι κενό. Δεν σας σταμάτησε αυτό να κάνετε μαύρη την Κλεοπάτρα που ήταν Ελληνίδα βασίλισσα. Οπότε βλέπουμε αρχικά ότι κάνετε ό,τι γουστάρετε. Δεν υπάρχει αυτή η επιχειρηματολογία. Και δεύτερον, όχι καθυστερημένη, που έχει βγάλει και δραματική σχολή από τα Lidl και δεν ήξερε, λέει, καν τι ήταν η Οδύσσια. Λέει, δεν την είχε ξανακούσει. Είναι δυνατόν? Τέλος πάντων, αντιπαρέρχομαι. Η αφήγηση καθυστερημένη της Οδύσσιας περιέχει μυθολογικά στοιχεία, ναι, αλλά ουσιαστικά αφηγείται την ιστορία, το ήθος, τις αξίες και τα έθιμα ενός συγκεκριμένου λαού, των αρχαίων Ελλήνων. Τέλος. Η Ελένη. Κάτσε, με αυτή τη λογική έπρεπε να βάζουν και Έλληνες να παίζουν στις ταινίες. Κανένας Αμερικάνος, κανένας ξένος, τίποτα.
Όχι, απλά πρέπει να το σεβαστείς αυτό. Αφενός υπάρχουν άπειροι Ελληνοαμερικάνοι στο Hollywood, αλλά έπρεπε να καστάρεις και κάποιον που μοιάζει με Έλληνα. Πάρε Ισπανούς, πάρε κάποιον άλλο με τον ίδιο φαινότυπο. Άμα δεν μπορείς πια να καστάρεις. Και δεν ακούω αυτό το ηλίθιο επιχείρημα ότι είναι και ένας Αμερικάνος έπαιξε τον Jenkins Khan το 70. Ναι, το 70 υπήρχαν 10 ηθοποιοί στο Hollywood. 10. Τώρα υπάρχουν 10 εκατομμύρια που κυκλοφορούν πάνω κάτω σουλάτσο. Λοιπόν, η Ελένη δεν ήταν μια φιγούρα παγκόσμιας κληρονομιάς. Ήταν βασίλισσα της Σπάρτης. Δεν φώναξε Wakanda Forever όταν έπεσε η τρία. Ένα. Ο Τροϊκός Πόλεμος ήταν πραγματικό ιστορικό γεγονός, ηλίθιε Νόλαν. Ανήκει σε συγκεκριμένη εποχή, τόπο και λαό. Αν τα έπι αυτά είναι πολύ πατριαρχικά για τα σημερινά σου γούστα, σκασίλα μας μεγάλη και 10 παπαγάλοι, μη σώσεις και το κάνεις. Πραγματικά, τι φετίχ είναι αυτό με τους μαύρους που έχουν οι Αμερικάνοι, σε παθολογικό βαθμό. Προσπαθούν να ξαναγράψουν όλη την δυτική ιστορία μέσα από το πρίσμα του Netflix. Στο μυαλό τους, ρε φίλε, κάπως στην αμερικανική λογική που δυσκολεύομαι κι εγώ πάρα πολύ να καταλάβω, είναι ένα βήμα προς την εξηλαίωση του τύπου σας είχαμε σκλάβους πριν 200 χρόνια, τώρα σας έχουμε Θεούς. πούπουλα, θεούς, δεν μπορώ να καταλάβω που... Οκ, να παίζουν οι άνθρωποι προφανώς σε ταινίες, απλά να συναντούν το αντίστοιχο quotas, να μην γίνονται η πλειοψηφία, ας πούμε. Μαύρους στην αρχαία Ελλάδα θα τους έβλεπες σε συγκεκριμένες θέσεις. Τώρα σε καμία θέση την εποχή του Χαλκού υπήρξε, ξέρω εγώ, ένας Αιθίωπας στην Ελλάδα. Ένας. Και τον είχαν, ξέρω εγώ, τύπου ποιος είναι αυτός ο εξωτικός. Ένας. Που είχε καταφέρει κάπως και είχε έρθει από την υποσαχάρη Αφρική. Δεν υπήρχε, στο λέω. Οπότε ναι, είναι λίγο τραβηγμένο το θεωρώ. Δεν πάει παραπάνω από ό,τι θα έπρεπε. Συμφωνώ μαζί σου ότι πρέπει να μπει σε σωστή θέση. Π.χ. το Blackness Done Right είχε γίνει στην Οδύσσεια του 97, που ήταν short επεισόδια, βασικά ήταν TV series τέλος πάντων, με 5 επεισόδια. Θα στη βάλω εδώ πέρα να τη δείτε. Έπαιζε την Κίρκη. Ψέματα, την Καλυψό έπαιζε. Ορίστε αυτή η μαυρούλα. Και φυσικά βγάζει κάποιο νόημα, γιατί το νησί της Καλυψός, της Καλυψού, anyways, είναι υποτίθεται η Μάλτα. Σωστά και τα δύο. Οπότε βγαίνει. Και επιπλέον γιατί όντως είναι καβλίτσα και δεν μοιάζει με άσχημο αγόρι αυτή η μαύρη, τέλος πάντων. Πάρα πολύ καλή, γουστάρουμε, θα βάλω να τη δω αυτή τη σειρά. Με μελετάει ο Νόλαν να ακούει που το βρίζω. Έχω counter proposal που το είδα online. Πρότεινε κάποιος, φίλε, για ωραία λένε την Κλέλια την Ανδριολά. Τη βάζω εδώ να τη δεις. Στείλε φωτογραφία. Στη βάζω, ορίστε, να τη πάρτε. Χρακ, τι λες. Φίλε, και Ελληνίδα και νομίζω είναι... Παίζει να είναι και από τη Σπάρτη αυτή το μεταξύ. Δεν είμαι βέβαιος. Οπότε Νόλαν, δεν ήξερες, δεν ρώταγες, δεν έψαχνες. Βάλε, προλαβαίνεις με AI να την αλλάξεις και να βάλεις Κλέλια. Εγώ θα πάω ένα βήμα παρακάτω και θα πω, βάλε και Παπακαλιάτη στο ρόλο του top μυστήρα της Πινελόπης να είναι στο φυσικό του περιβάλλον. Δηλαδή να πηδάει μάνες. Να σκέφτεται πώς να πηδήξει μάνες. Παπακαλιάτη, αν ακούς, στείλε ένα βασάκι στο Χριστάκι. Εντάξει, νομίζω ήδη μ' αρέσει η σκηνοθεσία σου περισσότερο από του Χριστάκη. Είδες. Απλά δεν ξέρω και η δικιά σου ταινία πώς θα πήγαινε στο box office. Άμα συναντούσε κανένα backlash. Ρε φίλε, εγώ δεν είμαι τόσο arrogant να πιστεύω ότι θα κάνω καλή ταινία. Εγώ μπορώ να κάνω το check, ρε παιδί μου. Να προσλάβω μια σέχτα από το ιστορικό αρχαιολογικό και να κάνει cross check, να του λέει, να έχει ένα μπόγκ και να το βαράει στο κεφάλι τον Όλαν κάθε φορά που λέει μαλακίες. Αυτά. Αρκετά με τους μαύρους. Κλείνει το κεφάλαιο. Κλείνει. Σας βάζω πάλι τη σωστή μαύρη που κασταρίστηκε το 97 να τη βλέπετε. Ωραία. Okay. Πάμε στους μελαμψούς. Θα σκυπάρω τη Ζεντάγια που έχει έτσι το εύρος acting μιας γλάστρας. Και γι' αυτό, εντάξει, λέει ο Νόλαν, δεν είναι και αυτή σαν άσχημο αγόρι και έχει μία έκφραση σε όλες τις ταινίες. Ίσως βέβαια γι' αυτό την κάσταρε ως Αθηνά. Σου λέει, είναι σαν να έχει πάθει κεφαλικό η Ζεντάγια τώρα στα 30 της. Οπότε θα παίξει μια θεά που είναι έτσι αποσυνδεδεμένη από τον αισθητό κόσμο. Θα είναι μόνιμα με το μισό χείλος να κρέμεται, ότι σε φάση δεν με νοιάζει, εγώ είμαι αθάνατη. Αλλά ναι, οκ, το δίνω. Πάμε. Εκεί θέλω να κάνω ένα note για το βοσκό Εύμεο, που είναι key character όταν επιστρέφει ο Οδυσσέας στην Οδύσσεια. Τον παίζει ένας Λατίνος. Ωραία, ένας Μεξικάνος κυριολεκτικά. Ο οποίος Μεξικάνος είχε βγει και έκραζε και κράζει συνέχεια, το έχει κάνει πανό, ότι πρέπει σε ρόλους Ισπανών
τύπου άμα παίζεις τον Pablo Escobar, ότι πρέπει να τους παίζουν αυτούς τους χαρακτήρες μόνο Λατίνοι. Βέβαια ο ίδιος δεν έχει κανένα πρόβλημα να παίξει έναν Έλληνα χαρακτήρα, αλίμονο. Rules for thee, not rules for me, θα πω εγώ. Double standards. Πάλι μαλακία Νόλαν. Τόσα παππούδια έχει η Ελλάδα, μπορούσες να καστάρεις οποιονδήποτε, έχασε την ευκαιρία σου. Θα έχεις πολύ κόλλη. Εντάξει, για το συγκεκριμένο ηθοποιό δεν μπορώ να τον κατηγορήσω, ρε παιδί μου. Σε φάση υπάλληλος είναι. Ό,τι του δώσουνε θα πάρει και το τι είπε χθες, είναι υπάλληλος, δεν έχει και άποψη. Τι είπαμε με Τσαντίζη? Όχι, είναι ιδιώτης γενικά, freelance. Αλλά τι είπαμε με Τσαντίζη περισσότερο από οτιδήποτε άλλο σε αυτόν τον κόσμο? Η υποκρισία. Ακριβώς, ωραία. Και η υποκρισία του κ. Νόλαν δεν βρήκε ο Βλάξ έναν Έλληνα, έναν να παίξει έναν ρόλο. Έναν δεν βρήκε. Αλλά φυσικά βρήκε ρόλο για έναν ράπερ με τζίβα και έναν τρανς. Έτσι, να παίξουν key ρόλους. Δεν σε φτύνει κατάμουτρα αυτό. Ζεν. Χαλάρος. Σαν τη Ζεντάγια με κεφαλικό. Εγώ προσωπικά, αφού βρήκε τη χρηματοδότησή του, κατάφερε, τα μάζεψε όλα αυτά τα σούργελα και τους έβαλε να κάνουν παγκόσμια εμβέλειες ταινία, μάγκας. Τώρα άμα ντυφάει 2-3 φορές στο box office και δει το καπιταλιστικό σύστημα στο Hollywood ότι αυτό δεν λειτουργεί, τότε θα κλαίει. Δεν το ήξερα από πριν, πρέπει να το ανακαλύψει. Σούπα, δεν ξέρω αν είναι πράξη επανάστασης, απλά εμένα δεν με προσβάλλει τόσο άμεσα, δεν ξέρω, ίσως έχω διαφορετικά αισθήματα για την πατρίδα μου. Προφανώς και σέβομαι αυτή την κληρονομιά που μας έχουν αφήσει οι αρχαίοι μόν πρόγονοι. Τώρα το ότι οι Αμερικάνοι μαλακίζονται μόνοι τους. Να σου πω. Εντάξει. Το ότι το ελληνικό κράτος πλήρωσε 6,5 εκατομμύρια από τον κρατικό κορβανά που λένε και οι δημοσιογράφοι για αυτό το έκτρωμα, αυτό δεν σε θίγει? Δηλαδή δεν πληρώσαμε γι' αυτό? Ναι ρε φίλε, εννοείται. Δώσαμε 6,5 εκατομμύρια γι' αυτό. Το γνώριζα. Να φτύσει κατάμουτρα τον ελληνικό πολιτισμό και δεν βρήκε η Κεραμενδώνη 1 ευρώ για τον Καποδίστριο του Σμαραγδί. Αντίστοιχα. Λοιπόν, αλλάζω από μη, γίνομαι δέλτα. Το ότι πλήρωσα ένα ποσοστό από αυτά τα 6,5 εκατομμύρια είναι τραγικό. Νόλαν, κάνεις μαλακίες μόνος σου, σπίτι σου. Ναι, όχι με τα δικά μου λεφτά. 60 λεπτά πλήρωσες περίπου. Όσο πλήρωσα. Ναι, γιατί 6,5 εκατομμύρια, τόσο άμα κάνεις τη διαίρεση. Τι να πω, όλα λάθος τα κάνουμε. Όλα λάθος. Το είδες αυτό, το ότι η Αχιλλέα μάλλον κάσταρε μια κοπέλα που το παίζει άντρας και είναι 1,50 σε ύψος, ξέρω εγώ, με μυϊκή διάπλαση 10χρονου, κάπως έτσι. Δηλαδή το σπουδαιότερο Έλληνα της ελληνικής ιστορίας, μυθολογίας, ξέρω εγώ, ο οποίος ανέπνευσε Μέγα Αλέξανδρο, Καίσαρα, Καρλομάγνο κλπ. Τον παίζει ένα κοριτσάκι. Οκ. Τι να πω. Δεν σκέφτηκε καθόλου, ας πούμε, τη σύγκριση με το που θα γίνει με τον Brad Pitt από την 3 που έπαιζε τον Αχιλλέα. Είναι στη φάση η αμερικανική αυτή παραγωγή ταινιών στο ότι αποδομούμε το οτιδήποτε έχουμε ως αξία. Οκ, λάθος, σε πολύ μεγάλο βαθμό. Δεν ξέρω τι κερδίζουν πραγματικά από αυτό και αν αισθάνονται καλά. Ρε φίλε, εγώ δεν συμφωνώ ότι οι Αμερικάνοι αποδομούν μόνο τις δικές τους αξίες. Γιατί παίρνεις κάτι που είναι ελληνικό και αποδομείς αυτό. Εννοείται με βάση αυτό χτίστηκε ο δυτικός πολιτισμός, αλλά είναι προσβολή σε όλα τα στάδια, δηλαδή από την αρχαία Ελλάδα μέχρι την κλασική, μέχρι... Δεν έχεις λίγο μυαλό να σκεφτείς τι έχεις στα χέρια σου. Και άντε δεν έχεις. Δεν σκέφτεσαι το κράξιμο που θα φας, που έχει φάει άπειρο κράξιμο, δηλαδή τα memes με αυτή την trans πέφτουν βροχή. Τύπου την κάνουν με AI να... Αν θυμάστε την τρία που πάλευε ο Αχιλλέας με ένα τεράστιο που ήταν σαν το βουνό από το Game of Thrones και τον έκανε one hit. Την έχουν βάλει εκεί πέρα να τρώει τα μούτρα της, την έχουν κάνει AI. Fun fact, αυτός που έπαιζε το τέρας αυτό στην 3 έκανε repost αυτό το meme που παλεύει όταν... Οκ, τι να πω. Έβγαλα λίγο την τζαντίλα μου πριν αυτό, απλά έχω παραιτηθεί τώρα. Δεν μπορώ. Λογικά θα πει ο Νόλαν ότι η αχίλιος πτέρνα του τρανς είναι να τον κάνουν misgender. Αυτό, έτσι θα ιτηθεί ο Αχιλλέας στην τρία του. Στην Οδύσσεια. Φαντάζεσαι. Μαλάκα, ναι. Να του πει ο Πάρης, ξέρω εγώ, από εδώ κυρία, ξέρω εγώ, είναι η Βρυσίδα. Αγαπητή! Είμαι κύριος! Φίλε, όμως δεν θα ήταν πολύ ωραίο. Δηλαδή θα τρελαινόσασταν όλοι και εγώ μαζί. Θες να πεις και ένα meme που μου έστειλες? Α, βεβαίως. Θα το βάλουμε καλώς εχόντων και στο βίντεο. Είναι η ωραία Ελένη και λέει στον Αχιλλέα «Σ' αγαπώ» το 2004 και απαντάει ο Αχιλλέας «Κι εγώ σ' αγαπώ».
Είναι το 2026, ωραία η Ελένη αυτή η καινούρια που λέει «Σ' αγαπώ» και απαντάει αυτός «Είμαι γκέι». Τα συμπεράσματα δικά σας. Καλή δικαιολογία. Δεν ξέρω το Hollywood γιατί δεν θέλει να αφήσει τίποτα άσπυλο πλέον. Γιατί πρέπει να βάζει παντού τα quotas σε έναν υπερβολικό βαθμό. Είναι δικό του πρόβλημα και πρέπει να λύσει η αμερικανική κοινωνία τα δικά της εσωτερικά, ψυχολογικά. Δεν έχουν καιρό τώρα έμπνευση, θα το ξαναπώ. Με λυπεί ιδιαίτερα και αναγκάζομαι πλέον να βλέπω ταινίες τύπου ευρωπαϊκού κινηματογράφου που είναι αρκετά δύσκολες. Προτιμώ το Hollywood, το παλιό καλό. Δεν τσαντίζεσαι καθόλου όμως, το βλέπω. Έχεις ένα ζεν σαν να δίνεις press conference, ξέρω εγώ, να είσαι εκπρόσωπος τύπου κόμματος. να μην σε κινεί τίποτα. Είσαι, εντάξει, οκ. Αυτό με εκνευρίζει πιο πολύ. Πώς γίνεται να μην σε νοιάζει, ξέρω, και να είσαι, αδιαφορώ. Ξέρουμε βέβαια γιατί δεν σε νοιάζει. Γιατί βαθιά μέσα σου το απολαμβάνεις. Λες, ναι, αποδομήστε κι άλλο. Για να έρθουν οι άλλοι. Εκεί που εκνευρίστηκα περισσότερο είναι το ότι έδωσα 60 λεπτά, όπως είπες, για αυτή την ταινία. Θα προτιμούσα να είχαν δοθεί αυτά τα 60 λεπτά να χτιστεί ένα νοσοκομείο στην χώρα μου. Παρά σε αυτό το πράγμα. Αυτό πόσες μεθ θα φτιάχναμε Μητσοτάκη άμα δεν είχαμε δώσει 60 λεπτά στον Όλαν. Έλα εδώ Μενδώνη, έλα εδώ να σου τα πω ένα χεράκι. Θυμάσαι που κάνανε κάτι τέτοια συγκρίσεις και λέγανε μεθ, vs Ραφάλ, ξέρω γιατί πήραμε Ραφάλ. Με πόσα Ραφάλ χτίζεται ένα νοσοκομείο. Πραγματικά εντάξει. Δημόσια υγεία και δημόσια ασφάλεια είναι εξίσου σημαντικές, παιδιά. Μην τα ισοπεδώνουμε. Να σ' ακούσουν οι σύντροφοι θα τρελαθούν. Μην τα λες έτσι, θα πάθουν τίποτα. Λοιπόν, άντε μωρέ συντηρητικέ. Για τους συντρόφους που βλέπουν το τρέλερ της Οδύσσης και τον παίζουν κυριολεκτικά, δεν με νοιάζει, πατήστε dislike στο βίντεο λοιπόν. Πάμε πίσω στην ταινία. Θα μου πεις, ωραία, περνάμε εκτός κάστρε, παιδί μου, το πολύ συζητήσαμε. Η υπόλοιπη ταινία λογικά είναι ok. Σωστά? Λάθος! Αρχικά, θα ακούσεις κι άλλα. Δεν τελειώνει η ηχογράφηση. Αρχικά δεν έχει πάρει χαμπάρι μάλλον τι κάνει adapt. Δηλαδή η Οδύσσεια δεν είναι η σκοτεινή ιστορία, λες και είναι το Dark Knight στη Gotham. Είναι μια όμορφη περιπέτεια, περίεργα πλάσματα, περιπέτειες εξωτικά νησιά και κυρίως λαμβάνει χώρα στο Αιγαίο και τη Μεσόγειο. Γιατί στο διάολο μοιάζει λες και το φίλμαρες στην ακτή της Ισλανδίας Νοέμβρη μήνα. Βλάκα Άγγλε. Αρχικά, λοιπόν, όλο το vibe και το scenery είναι λάθος για μένα από το trailer. Επίσης ο διάλογο. Ρε μαλάκα, Χριστάκη Νόλαν, θα σου κόβανε το πόδι να τον έκανες λίγο λυρικό. Δηλαδή, ξέρεις, σαν να κάνεις adapt ένα επικό ποίημα. Ναι, η Οδύσσεια είναι επικό ποίημα. Και να λέει τώρα ο Οδυσσέας let's go στο trailer. Λες και είναι center for, μαλάκα. Στην τρίτη κατηγορία και παίζει ποδόσφαιρο. Δηλαδή, και να κάνει επίθεση. Ο άλλος λέει my daddy will return, λες και είναι στην Καλιφόρνια, διαδραματίζεται. Γενικά ο διάλογος είναι επικά fair. Δηλαδή ήταν τώρα μια σκηνή που η Πινελόπη του έλεγε promise me you come back και έλεγε αυτός what if I can't. Ποιος τα γράφει αυτά, πού είναι η λυρική γλώσσα? Αυτός ο διάλογος ακούγεται λες και κλείνεις επαναληπτικό ραντεβού με τον οδοντίατρό σου. Δηλαδή when will you come back? Για το δεύτερο καθαρισμό. Την απονεύρωση, What if I can't? Θα έχω εκείνη τη μέρα, ξέρω εγώ, να πάω σε άνοιγμα concept store. Δηλαδή, πού να το πιάσει και πού να τελειώσει. Τέρμα generic, τέρμα στήρος ο διάλογος, κενός συναισθήματος. Θα τη δούμε την ταινία, Δέλτα. Τι θα γίνει? Εγώ όχι. Θα την κάνω pirate για να μπορώ να την κράζω με μεγαλύτερη ευκολία, αλλά δεν υπάρχει περίπτωση να δώσω τα λεφτάκια μου. Οκ. Δεν θα πληρώσεις αυτό. Αλλιώς θα την κατεβάσεις να έχεις μια πλήρη άποψη. Προφανώς. Και ας εκνευρίζεσαι όπως τώρα. Εννοείται. Και καπάκια θα βάλω split screen την Οδύσσεια από το 97. Να βλέπω σωστά πράγματα. Ή θα βάλω και την Diane Kruger, ένα εικόνισμα να τη βλέπουμε. Τίποτα, δεν θα βγει καλή. Υποτίθεται ο Νόλαν τώρα πιστός στο ρεαλισμό, τα έφτιαξε όλα τέρμα ρεαλιστικά. Πίπες. Κάπα κήπο. Βλέπω Αγαμέμνονας φοράει ρε μαλάκα την πανοπλία του Batman που του ξέμεινε του Νόλαν από την τριλογία που έκανε. Φοράνε όλοι ρωμαϊκά κράνη. Τι γελάς, γιατί γελάτε κύριοι? Μ' αρέσουν οι συνδέσεις που κάνεις. Το είδες και εσύ. Το είδες και εσύ το τρέιλερ. Το είδα, ήταν τραγικό. Οι λεστριγόνες που είναι κανίβαλοι γίγαντες παρουσιάζονται με κάτι ατσάλινες πανοπλίες χοντρές
Τύπου άμα έφτιαχνες πανοπλία για κάποιον σούμο, έτσι θα ήτανε. Και είναι από ατσάλι, δηλαδή φαίνεται. Στην εποχή του Χαλκού, ρε μαλάκα. Δεν το κατάλαβε γιατί τη λέμε εποχή του Χαλκού. It's right there in the name. Ηλίθιε Χριστάκη Νόλαν. Και εννοείται ξεκίνησε να λέει δικαιολογίες, πιποδικαιολογίες τύπου άμα κάνεις θερμάνεις το χαλκό γίνεται μαύρος και έτσι βγαίνει η πανοπλία του Batman του Αγαμέμνονα. Ναι αγόρι μου, ό,τι πεις επιστέψαμε ηλίθεια. Και ότι για το rapper λέει τον κάσταρα γιατί η rap λέει είναι τα επικά ποίηματα ήταν από στόμα σε στόμα και η rap ήταν η αναλογία και τι λες, έλεγε ο Όμηρος, ξέρω εγώ, back that ass up, ξέρω εγώ, σε rap. Και επίσης η rap δεν ήταν και δεν είναι από στόμα σε στόμα. Άμα θες να ακούσεις παλιά rap τραγούδια, τα βάζεις και τα ακούς. Ήταν ηχογραφημένα. Δεν καθόταν η γιαγιά μαύρη στο εγγονάκι της και του λέει έλα εδώ να σου ραπάρω, να ακούσεις την ιστορία του τάδε. Έλα από εδώ. Σημαντική ερώτηση, Δέλτα. Από ό,τι φαίνεται, αυτή η ταινία δεν είχε καμία επιστημονική επιμέλεια. Θα μπορούσες να κάτσεις, δεν ξέρω πόσο πήρε, 1-2 χρόνια λιγότερο, τα γυρίσματα αυτής της ταινίας να ήσουν ο επιστημονικός επιμελητής του Christopher Nolan, δεξί του χέρι, όποτε κάνει μαλακία? Θα πω όχι, άμα με πάρεις τώρα όχι, αλλά για 300 εκατομμύρια που κόστισε η ταινία, θα μπορούσα να μου δώσει 2-3 εκατομμύρια να κάτσω να γίνω ο expert, έτσι, να κάτσω 6 μήνες, να είναι η ζωή μου, να μπω μέσα στον ομηρικό κόσμο και θα μπορούσαν. Σίγουρα. Και θα έκανα hire, εννοείται ιστορικό, αρχαιολογικό, αρχαιολόγους, ό,τι θέλεις, ξέρω εγώ, να σου λένε. Και θα έπαιρνα τα καλύτερα και θα τα μετέφραζα κιόλας. Θα έλεγα, αυτό τώρα, δεν θα δουλέψει σε Hollywoodian ταινία, κάνουμε το άλλο. Έχει ποικιλία, δόξα τω Θεώ. Ναι, ρε παιδί μου, εγώ το ρωτάω πιο πολύ. Προφανώς και θα διάβαζες και θα ήθελες να ήσουν ατέλειος στη δουλειά σου. Απλά θα ήταν ο Χριστάκης δίπλα σου και θα σου έλεγε. Λοιπόν, βάλε εδώ μια μαύρη. Η ιστορία του Batman γαμάει. Αυτή τη θέλω. Και πώς θα το εξηγούσες, ρε παιδί μου, πόσο θα δυσκολευόσουν, τη χιλιοστή φορά που θα σου έλεγε την παπαριά του. Ωραία. Θα συνέχιζες να δουλεύεις εκεί, δεν θα παρετούσουν? Θες στολή Batman, θα παρουσιάσεις κάποια στιγμή τον Άρη να εμφανίζεται για κάποιο λόγο και θα του φορέσει αυτή τη στολή του Batman. Που ο Άρης ως θεός θα είχε στολή Batman ακόμα και στην αρχαία Ελλάδα. Έτσι, τσακ, θα τον έκανε ζάφτη λοιπόν, μπράβο, χαίρομαι. Θα τον έκανα, αλλά δεν θα μ' άκουγε. Δηλαδή, αρχικά το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι. Δηλαδή, άμα δείτε πού βασίστηκε ο Νόλαν για να κάνει αυτό το adaptation. Φορτώνω τώρα, δώστε μου ένα λεπτό. Κάτι φαίνεται. Βρήκε μια μετάφραση μιας κυρίας. Θα σας τη βάλω εδώ. Γιατί μια εικόνα είναι 1000 λέξεις πραγματικά. Είναι λες και ήταν χτες αντιπροχτές στο Θησίο στην ανακοίνωση νέου κόμματος. Μυρίζει η φωτογραφία από μακριά, αυτό θέλω να πω. Πω, τι συνδέσει και τι προοικονομία γίνεται για το podcast. Δες εδώ φάτσα που έκανε μετάφραση. Καταλαβαίνετε ότι απλά έφτιαξε ένα walk version της Οδύσσειας. Και για του λόγου του αληθές, γιατί μιλάω με τα λόγου γνώσεως, θα σας βάλω εδώ τις μεταφράσεις της Οδύσσειας που υπάρχουν μέχρι σήμερα που θεωρούνται άρτιες, έτσι, και να δείτε σας παρακαλώ τη μετάφραση του Fitzgerald που θεωρείται το gold standard και να μου πείτε πώς συγκρίνεται με αυτό που έχει γράψει η κυρία που φαίνεται εδώ πέρα. Δηλαδή λέει, ξέρω ο άλλος, ο άντρα μη είναι πεμούσα ας πούμε και τα λοιπά, και λέει άλλη, πες μου για έναν άντρα περίπλοκο. Ήδη είμαστε εκτός νοήματος, τι θα πει περίπλοκο? Που πήγε και ποιον γνώρισε και πώς απέτυχε να σώσει τους άντρες του. Κακοί άντρες φυσικά, δεν είναι καλοί για τίποτα. Απέτυχαν. Ω Θεά, πες μας μια παλιά ιστορία με τρόπο ταιριαστό για τους μοντέρνους μας καιρούς. Τι θα πει, πες μας μια παλιά ιστορία εκμοντερνισμένα? Εντάξει λοιπόν, καθυστερημένοι φίλοι μας Emily Watson, Wilson, πώς σε λένε, γιατί πρέπει να δω κάτι και να διαβάσω κάτι που αντικατοπτρίζει την κοινωνία του σήμερα. Άμα θέλω βγαίνω έξω και το βλέπω άπλητη σαύρα. Τέλος. Λοιπόν, εύχομαι να φλοπάρει τελείως η κατάμουτρη προσβολή στον πολιτισμό που ο Νόλαν τολμάει να αποκαλεί ταινία και θα αποτύχει, όπως είπες και εσύ, go woke and go broke, είναι κανόνας απαράβατος. Στον Νόλαν είπαμε, δεν του το είπαν ακόμα, δεν με νοιάζει, θα πατώσεις, ούνα μου χαθείς Νόλαν. Θα έπρεπε να βλέπετε τα μούτρα του Δελτά όπως τα βλέπω εγώ live αυτή τη στιγμή. Ήταν από τα αγαπημένα μου επεισόδια που τον είδα έτσι να δίνει τόσο πόνο. Σχετικά με την ταινία, ναι, εγώ είμαι πιο αδιάφορος, καλός ή κακός.
θα μας κρίνει το ακροατήριο. Δεν θα πάω κι εγώ πιστεύω να τη δω. Θα αρκεστώ... Δεν θα πας, τέλος. Θα αρκεστώ στο να τη βρω με άλλα μέσα πατροπαράδοτα. Μέχρι την επόμενη φορά. Ελπίζω να πατώσει η ταινία σου, η βρωμοτενία σου Νόλαν, και να πατώσει τόσο πολύ που να φωνάξουμε όλοι μαζί τον Τσάντ, τον Μέλ Γκίψον, να την κάνει adapt, να πει θα σας σώσω ως Avenging Angel, να έρθει εκεί πέρα με την άσπρη μαλούρα του και τα αναβολικά του και να πει εγώ θα την κάνω. Σωστή. Αυτό ελπίζω μέχρι την επόμενη φορά. Άντε, Δέλτα, πάμε να πιούμε ένα καφεδάκι να ηρεμήσεις. Έλα. Γεια σας, παιδιά. Ανέβηκε η μεγάλη πίεση, έχει φτάσει 22, να ξέρεις. Podcast out. Μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας.